Ρε! Να έρθω! Να έρθω! Πάμε να βοηθήσουμε τον φίλο μας να τη βγάλουμε. Όντως έχει κάποια δυσκολία, εγκρεμός. Τώρα μπορεί να βγω πάρει να σου πω. Τώρα μπορεί να βγω να σου πω να τα λάστιχα γιώη. Βάλ' μου τα ούλα μέσα, γιατί να μην μπορώ να κινήσω. Έβαλα σου ούλα. Μπροστά πίσω ούλα, ναι. Ναι. Λοκαρισμένα ούλα. Ούλα μέσα. Εντάξει. Στυλώνει εύκολα. Ναι, τούτο μου αρέσει στην ημοδρά. Τούτο. Έβαλα τα ούλα πάνω. Ναι, ναι, τσινό όχι. Το άλλο... Ποιο είναι πάρκινγκ, έχει πάρκινγκ.